Γεια σας gamers, iPod Greek Gamer here και μαζί με τον Greek Armaker δυστυχώς. Και σήμερα θα σας δείξω πώς να κατεβάζετε δωρεάν το Minecraft. Πηγαίνετε στο minecraft.net, πατάτε buy και λέτε το αγόρασα δωρεάν. Πλάκα. Πατήστε συγκίνημα Lancer στο Google. Τέλος πάντων, εγώ το έχω εδώ πέρα. Συγκίνημα Lancer. Πώς λέμε συγκινούμε. Και πάτε στο V1,306 έχω εγώ. Γιατί υπάρχει μια καινούργια έκδοση, δεν μου άρεσε τόσο πολύ. Και είναι Laser. Ναι. Αλλά έχει άλλο όνομα απλά. Πάτε εδώ. Click to download. Ορίστε. Και τέλος πάντων κατεβαίνει. Εγώ χρησιμοποιώ το Mozilla τώρα. Τέλος πάντων πατάς εκεί. Εγώ το έχω ήδη. Οπότε το κλείνουμε. Και το ανοίγετε. Θα σας βγάλει εδώ ότι έχει update. Μην το κάνετε. Άμα θέλετε το κάνετε. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Κάτι τέτοιο. Και παίζει μια χαρά. Αυτό είναι το θέμα. Έτσι κάνω το βίντεο μου με αυτό το Lancer. Τέλος πάντων. Να το. Πάτε το OK. Και θα σας βγάλει ένα κονίδι εδώ πέρα. Μην το πειράξετε γιατί μπορεί να σας κολλήσει. Εδώ σε αυτό το σημείο. Να το. Και βάλτε ένα όνομα, τέλος πάντων, να ζητήσει ένα όνομα μόλις ανοίξει. Ξέρω εγώ, δεν χρειάζεται να έχετε λογαριασμό. Απλά πατάτε το όνομα που θέλετε. Αλλά πρέπει να το κάνετε κάθε φορά αυτό. Αυτό είναι το κακό. Δυστυχώς. Είναι βαρετό. Γιατί δεν ανοίγει. Πατάτε play. Όχι, δεν πατάνε play. Γράφετε ένα όνομα πρώτα. Ναι. Να σας βάλουμε nick. Ορίστε. Και Play. πατάτε play. Και σας κάνει download. Και... Σας πάρει κάποιο ώρα να κάνει download. Ναι. Δεν το κάνει ήδη. Γιατί είναι Κάνα πολύ 8 λεπτό το παιδί. Το πολύ 8 λεπτό. Και μετά σας το κάνει έτσι γρήγορα, ξέρω εγώ. Μόλις γίνει το φόρτωμα, κλείνει και ανοίγει το Minecraft. Ωραία. Τα λάβατε μέχρι εδώ. Πήγατε πιο πίσω άμα δεν το καταλάβατε. Να ορίστε. 1,8 χρησιμοποιώ γιατί θέλω να μπω σε ένα σερβερ. 1,8,1 υπάρχει. Τώρα που βγαίνει 1,8,2 έπαιζε στο 1,8,2 πριν. Να το. Ανοίγει. Να το. Και να ο κόσμος που κάνουμε τα βίντεο. iPad Greek Game Here. Να το, αλλά το γράφουμε με fraps, δεν ξέρω, κάποιο bug είναι με fraps και γράφουμε κινητό μου τώρα τον υπολογιστή. Ναι. Κάποιο έχει γίνει bug και δεν μπορώ να το γράψω όταν δεν παίζω κάποιο παιχνίδι. Γι' αυτό θα Και- φαίνεται κάπως. Αυτά. Να βλέπετε, ξέρω εγώ, προχωράς κανονικά. Ανοίγεις πόρτες κανονικά. Και αυτά παιδιά. Μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας.